Δόξα στον Κύριο. Ευχαριστούμε τον Θεό για άλλη μια φορά που μας δίνει την ευκαιρία να συμμεριστούμε τον θαυμαστό αιώνιο ψευδή του λόγο. Αγαπητά μου αδέρφια, σήμερα θα σας μιλήσω μέσα από το λόγο του Κυρίου από το κατά Ματθαίο Ευαγγέλιο, το 8ο κεφάλαιο, από το 28 έως και το τέλος του κεφαλαίου και ένα εδάφιο από το 9 κεφάλαιο. Όσοι έχετε τις γραφές σας, μπορείτε να τα βρείτε, να τα διαβάζετε κι εσείς μέσα από τη γραφή σας. Είναι το ΙΤΑ κεφάλαιο, όσοι έχετε τις γραφές Βάμβα, το 28 μέχρι το τέλος και ένα εδάφιο από το 9 κεφάλαιο. Και όταν ήρθε στην απέναντι όχθη, στη χώρα των Γεργεσινών, τον συνάντησαν δύο δαιμονιζόμενοι. Καθώς έβγαιναν από τα μνήματα, υπερβολικά άγριοι, ώστε κανένας δεν μπορούσε να περάσει από εκείνον τον δρόμο. Ξάφνου έκραξαν λέγοντας: «Τι είναι ανάμεσα σε μας και σε σένα, Ιησού, Υιέ του Θεού? Ήρθες εδώ προ καιρού να μας βασανίσεις?» Και μακριά από αυτούς υπήρχε μια αγέλη από πολλά γουρούνια που έβουσκε. Οι δαίμονες τον παρακαλούσαν λέγοντας: «Αν μας βγάλεις, επίτρεψέ μας να πάμε στην αγέλη των γουρουνιών». Και τους είπε: «Πηγαίνετε». Και εκείνοι, αφού βγήκαν, πήγαν στην αγέλη των γουρουνιών. Και ξάφνου ολόκληρη η αγέλη των γουρουνιών όρμησε προς τον γκρεμό στη θάλασσα και πνίγηκαν μέσα στα νερά. Και εκείνοι που τα έβοσκαν έφυγαν και καθώς ήρθαν στην πόλη ανήγγυλαν τα πάντα και εκείνα για τους δαιμονιζόμενους. Και ξάφνου ολόκληρη η πόλη βγήκε έξω σε συνάντηση του Ιησού. Και όταν τον είδαν, τον παρακάλεσαν να φύγει από το όριό τους. Και μπαίνοντας μέσα στο πλοίο, διαπέρασε τη λίμνη και ήρθε στη δική του την πόλη. Όπως βλέπουμε, αγαπητά αδέρφια, εδώ υπάρχει μια, θα έλεγα, φοβερή συνάντηση ανάμεσα στον παντοδύναμο λυτρωτή του κόσμου και στα σκοτεινά πλάσματα της αμαρτίας. Ο Σατανάς, που ήρθε να θύσει, να καταστρέψει και να απολέσει, στέλνει τις δαιμονικές του λεγεώνες και καταλαμβάνουν δύο ταλέπορους ανθρώπους, όπως είδαμε εδώ μέσα σε αυτή την περικοπή. Οι δύο αυτοί οι δαιμονιζόμενοι συναντιούνται με τον Ιησού, καθώς εκ των μνημείων εξερχόμενοι, όπως διαβάζαμε, και ελευθερώνονται από την σατανική κυριαρχία που υπήρχε πάνω τους και μέσα τους. Όπως βλέπουμε εδώ, για να συναντηθούν με τον Χριστό βγήκαν μέσα από τα μνήματα οι δυο δαιμονιζόμενοι. Αγαπητά μου αδέρφια, κατοικούσαν μέσα στα μνήματα, διότι αυτό τους είχε επιβάλει ο διάβολος, αυτός ο ανθρωποκτόνος που κυβερνούσε την ύπαρξή τους. Και όπως γνωρίζουμε, ο Σατανάς είναι ο δολοφόνος, ο εχθρός κάθε ψυχής. Μισεί τη ζωή, διότι η ζωή είναι δώρο του Θεού. Μισεί τον Θεό και όλα τα δώρα του. Ο διάβολος αγαπάει τον θάνατο, διότι βιώνει τον θάνατο συνεχώς. Όπου βρίσκεται, κουβαλάει μαζί του την ασχήμια του θανάτου. Γι' αυτό αυτά τα δύο ταλέπορα θύματά του εμφορούνται από το πνεύμα της νηπτότητας και διαλέγουν ως τόπο κατοικίας τα μνήματα. Τον θάνατο δηλαδή, το σκοτάδι. Εδώ τους βλέπουμε να βγαίνουν μέσα από τα μνήματα, μέσα από τη φθορά και τη σαπίλα του θανάτου. Για ποιο λόγο? Για να συναντήσουν τον αρχηγό και δημιουργό της ζωής. Όπως θα δούμε, αγαπητά μου αδέρφια, παρακάτω, ο διάβολος, ο εχθρός της ψυχής κάθε ανθρώπου, έρχεται και καταλαμβάνει τους ανθρώπους με δύο τρόπους.
Ο ένας τρόπος είναι πολύ φανερός. Και αυτός ο φανερός τρόπος τον βλέπουμε σήμερα στα πρόσωπα αυτών των δύο δαιμονιζόμενων ανθρώπων, καθώς ήταν εκεί μέσα στα μνήματα. Ήρθαν σε συνάντηση με τον Ιησού Χριστό. Ο άλλος τρόπος είναι, θα έλεγα, μυστικός και αθόρυβος τρόπος, που καταλαμβάνεται. Είναι ένας τρόπος, αυτός ο μυστικός, που καταλαμβάνονται σχεδόν οι περισσότεροι άνθρωποι. Όταν παραδώσουν την ελευθερία τους σε αυτόν τον μισάνθρωπο διάβολο και γίνουν μέσω της αμετανοησίας που υπάρχει πιστοί υπηρέτες του. Από αυτόν τον τρόπο έχουν καταληφθεί, αγαπητά μου αδέρφια, πολλοί συνάνθρωποι μας και βασανίζονται, χωρίς να καταλαβαίνουν τι τους συμβαίνει. Όπως κάθε αρρώστια έχει τα συμπτώματά της, έτσι και η δαιμονοληψία έχει ως κύριο σύμπτωμα την έκρωση, τον θάνατο δηλαδή. Στον κόσμο, ο οποίος πάντοτε κοίταται στο πονηρό, όπως μας λέει και ο Λόγος του Θεού, φαίνεται πάρα πολύ, θα έλεγα έντονα, αυτή η ροπή προς τον θάνατο και αυτή η παντοειδής νέκρωση που κυριαρχεί στους ανθρώπους. Η αθόρυβη, θα έλεγα, δαιμονοπληξία εκδηλώνεται ως πόθος προς την αμαρτία. Αυτή είναι η φανέρωσή της. Η ανυπακοή στον Θεό, η αμαρτία και η αμετανοησία γίνονται, θα έλεγα, προς τους ανθρώπους και στους ανθρώπους νοοτροπία. Η πτώση γίνεται πλέον συνήθεια. Η βρωμιά και η διαστροφή γίνονται καύχηση και, θα έλεγα, διαφημίζονται ανέσχυντα. Ιδιαίτερα στις εποχές που ζούμε σήμερα. Ο άνθρωπος που παραδόθηκε στο κακό θέλγεται από ό,τι του εμπνέει ο διάβολος και λησμονεί αυτό που θέλει για εκείνον ο Θεός. Θα ήθελα να δούμε, αγαπητά μου αδέρφια, 3 τρόπους που αυτή η νέκρωση στον άνθρωπο που έρχεται αθόρυβα και δαιμονοληπτεί τον άνθρωπο. Πρώτον, ο άνθρωπος αγκυροβολημένος στη λάσπη της αμαρτίας αποκτάει φρικτές εξαρτήσεις, οι οποίες αυτές εξαρτήσεις τραυματίζουν την ελευθερία και σκοτώνουν το σώμα του. Οι εξαρτήσεις είναι ένα από τα σοβαρότερα προβλήματα του αμαρτωλού ανθρώπου. Η πτώση γίνεται 6 και η 6 γίνεται δεύτερη φύση. Η συνήθεια της αμαρτίας γίνεται τόσο δυνατή, ώστε καθίσταται αδιανόητο να ζήσει ο αμαρτωλός χωρίς την διάπραξη της αμαρτίας του. Θολώνει η σκέψη, γκρεμίζεται η διάκριση, αμβλύνεται η συνείδηση, σκοτίζεται ο νους, λερώνει η καρδιά και ο άνθρωπος κατεβαίνει με ορμή τη σκάλα του κακού. Αποκτάει εξαρτήσεις από ουσίες, από θεάματα, από απολαύσεις, από πρόσωπα και από την τεχνολογία, από αντικείμενα διάφορα και αδυνατεί να ελευθερωθεί από αυτές τις εξαρτήσεις. Κατανοεί, γνωρίζει πως αυτές οι εξαρτήσεις τον φέρουν σε φθορά, ότι τον φθείρουν. Βιώνει ο άνθρωπος με δραματικό τρόπο την καταράκωση της ελευθερίας του, αλλά δεν μπορεί να σπάσει τα δεσμά του. Η λογική νικέται από τη βούληση και την επιθυμία.
ο άνθρωπος γίνεται ένα έρμεο των έξεων και των εξαρτήσεων, στις οποίες με δαιμονική παρότριση φυλάκισε τον εαυτό του. Ένας τέτοιος ήμουν κι εγώ, φυλακισμένος στις εξαρτήσεις, στην αμαρτία. Και έτσι πιστεύω ότι είναι οι περισσότεροι άνθρωποι που δεν γνωρίζουν τον Θεό. Ο δεύτερος τρόπος με τον οποίο εκδηλώνεται η νέκρωση του αθόρυβα δαιμονισμένου ανθρώπου είναι η βία. Αγαπητά μου αδέρφια, βλέπουμε τη βία να θριαμβεύει παντού σήμερα. Μας είναι φανερή, μας είναι γνωστή. Μέσα στις οικογένειες, μέσα στους νέους, με κάθε είδος μορφή. Με αμέτρητους τρόπους. Ο δαιμονοκυριευμένος άνθρωπος προσπαθεί να φερθεί σκληρά και απότομα. Βιοπραγεί προς κάθε κατεύθυνση. Τραυματίζει τους άλλους, τραυματίζει τα ζώα και τα φυτά, τραυματίζει ακόμα και τον ίδιο του τον εαυτό. Η βία γίνεται μια εσωτερική ανάγκη, θα έλεγα, επιβεβαίωσης. Ο βίος άνθρωπος βαθιά μέσα του αισθάνεται αδύναμος. Ντρέπεται για την αδυναμία του και προσπαθεί να την καλύψει με τη βία. Νομίζει πως εάν προβάλλει ένα σκληρό πρόσωπο, δεν θα φανερωθεί η αδυναμία και η ανασφάλεια που κρύβονται μέσα στην ψυχή του. Ο βίος άνθρωπος στην πραγματικότητα φοβάται. Φοβάται μην εκτεθούν τα ελαττώματά του, η αμορφωσιά του, η ασχήμια του, η τραγική φτώχεια του, η φτώχεια της ψυχής του. Αυτούς τους φόβους δεν μπορεί να τους διαχειριστεί, διότι είναι ράθυμος. Δεν θέλει να δουλέψει με τον εαυτό του για να γίνει καλύτερος. Έτσι, αγαπητά μου αδέρφια, έρχεται και φοράει το πανοφόρι αυτό της βίας για να καλύψει τη γύμνια της άδειας του προσωπικότητας. Υπάει, σπάζει, τραυματίζει, σκοτώνει, καίει, βρίζει, καταπιέζει, εκμεταλλεύεται, περιφρονεί και χλευάζει, διότι έτσι ο ίδιος νιώθει πιο δυνατός. Σκορπάει γύρω του πόνο και δυστυχία, αλλά αυτό δεν τον νοιάζει. Χαίρεται με τη βία, διότι έτσι, αγαπητά μου αδέρφια, τον εμπνέει ο διάβολος, κυβερνάει το μυαλό και την καρδιά του. Και ο τρίτος τρόπος με τον οποίο εκδηλώνεται η νέκρηση αυτή στον αθόρυβα δαιμονισμένο άνθρωπο είναι η θλίψη και η απελπισία. Η απελπισία, αγαπητά μου αδέρφια, είναι ο τελικός τρίαμβος του διαβόλου πάνω στον άνθρωπο. Ο άνθρωπος που ζει μέσα στην αμετανοησία πονάει για πάντα, υποφέρει, θλίβεται. Κάθε τι το βλέπει υπερβολικά σοβαρά και πληγώνεται. Επειδή κυριαρχείται από τον εγωισμό, προσβάλλεται υπερβολικά εύκολα. Είναι εύθυκτος και γι' αυτό όταν δεν βρίσκεται στο επίκεντρο των πάντων, ματώνει εσωτερικά, ματώνει ψυχικά. Οι αναποδιές και τα χτυπήματα της ζωής, οι αρρώστιες, οι αποτυχίες, τα ατυχήματα, οι κακές συμπεριφορές των άλλων, κάθε πειρασμός και κάθε δυσκολία τον πληγώνει. Υποφέρει, λύβεται. Η ψυχή του λεμονόπληκτου ανθρώπου γίνεται κομμάτια όταν δεν θριαβεύει και δεν υψώνεται το εγώ του. Αλλά και πάλι, όταν κάνει αυτό που θέλει, πάλι και πάλι μένει ανικανοποίητος και άδειος στη ζωή του. Ακόμη και οι εντονότερες απολαύσεις δεν του δίνουν χαρά, διότι η χαρά έχει πεθάνει μέσα του. Η νέκρωση πλέον βασιλεύει στην ύπαρξή του. Η έλλειψη της χαράς, αγαπητά μου αδέρφια, είναι βασικό γνώρισμα της αποσίας του Θεού από τον άνθρωπο. Όταν εκδιώξει ο άνθρωπος τον Θεό από τη ζωή του, τότε η ζωή του γίνεται μια κόλαση, ένα μαρτύριο, ένας βουβός πόνος, μια αξεπέραστη θλίψη.
Περιττό να σας πω, αγαπητά μου αδέρφια, επειδή σήμερα μέσα στη ζωή μου έχω τον Ιησού Χριστό, κατανοώ και καταλαβαίνω ότι μέχρι τα 32 μου χρόνια που ήρθε στη ζωή μου ο Ιησούς, ήμουνα ακριβώς όπως αυτά που έχω σημειώσει εδώ στη σημείωση. Κάποια μέρα θα σας κάνω τη μαρτυρία μου. Περισσότεροι ίσως δεν την γνωρίζετε. Αλλά κάποια μέρα θα μου δοθεί η ευκαιρία να δείτε το ποιος ήμουν, ακριβώς όπως εδώ περιγράφει η σημείωση με τους ανθρώπους που είναι καταλυμμένοι από τον εχθρό, από τον διάβολο. Το σίγουρο είναι ότι οι άνθρωποι, αγαπητά μου αδέρφια, σήμερα βασανίζονται και βασανίζονται από την κατήφια και τον μαρασμό που έχουν στη ζωή τους, γιατί δεν γνωρίζουν Θεό. Δεν ικανοποιούνται με τίποτα. Είναι ανικανοποίητοι. Δεν χαίρονται με τίποτα. Παρέδωσαν την ύπαρξή τους στο θέλημα του διαβόλου και γι' αυτό υποφέρουν. Αγαπητά μου αδέρφια, και κλείνω με αυτό, στη ζωή δεν υπάρχουν μέσες καταστάσεις. Δεν υπάρχει γκρι. Είναι άσπρο και μαύρο. Είναι σκοτάδι και φως. Είναι ζωή ή θάνατος. Κάθε άνθρωπος ή θα παραδοθεί στον Θεό ή στο σατανά. Δεν μπορεί κανένας άνθρωπος να υπακούει και στον ένα και στον άλλο. Αν ο άνθρωπος παραδοθεί στον Θεό, το σίγουρο είναι δεν θα γίνει αναμάρτητος, θα είναι όμως ένας χαρούμενος αγωνιστής, ένας χαρούμενος άνθρωπος ελεημένος με τη χάρη του Θεού. Αν παραδοθεί ο άνθρωπος στο διάβολο, δεν θα έχει αληθινή ζωή. Θα είναι ένας ζωντανός νεκρός. Όπως αναφέρθηκε ο Ιησούς Χριστός εκεί στους μαθητές του, όταν τους είπε, ιδιαίτερα σε εκείνον, άσε τους νεκρούς να θάψουν τους εαυτούς νεκρούς του. Βεβαίως, εδώ, και αυτό είναι, θα έλεγα, σωτηριακό, υπάρχει μετάνοια στον άνθρωπο. Μπορεί να αλλάξει κάθε άνθρωπος όταν μετανοήσει. Υπάρχει η μετάνοια. Είναι μια κίνηση, θα έλεγα, απελευθέρωσης από την έκρουση του ανθρώπου. Και εύχομαι και προσεύχομαι και ιδιαίτερα αυτές τις μέρες που ζούμε, αγαπητά μου αδέρφια, και ιδιαίτερα εδώ στη χώρα μας, πόσο πραγματικά με λυπεί καθώς διαβάζω ιδιαίτερα μέσα στα ΜΜΕ εδώ, τα ιντερνετικά, αναρτήσεις που οι άνθρωποι, ενώ πιστεύω ότι είναι θεοσεβούμενοι και ό,τι κάνουν το κάνουν, πιστεύω, από σεβασμό απέναντι στον Θεό, αλλά με λάθος τρόπο. Γιατί έτσι διδάχτηκαν, έτσι οδηγήθηκαν. Και πόσο πραγματικά λυπάται η καρδιά μου που αυτοί οι άνθρωποι πάσχουν και υποφέρουν στο σώμα και στην ψυχή, μη γνωρίζοντας και μη ζώντας την αληθινή ζωή που είναι ο Ιησούς Χριστός. Εύχομαι και προσεύχομαι ο Θεός να χρησιμοποιήσει αδέρφια μου και αδερφές μου, πραγματικά έχουν γνωρίσει και έχουν μεταβεί από τον θάνατο στη ζωή, γιατί ήρθε ο Χριστός στη ζωή τους, όπως ήρθε και σε μένα προσωπικά στις 12 Οκτωβρίου του 1991. Να μας χρησιμοποιήσει εν δυνάμει Πνεύματος Αγίου, ώστε σε αυτούς τους ανθρώπους που μέσα στο νου τους και στην καρδιά τους, καθώς είναι, πιστεύω, θεοσεβούμενοι,
να γνωρίσουν τον αληθινό, τον ζωντανό Θεό που απέστειλε τον Υιόν του τον Ιησού Χριστό εδώ στη γη. Και να βρουν τη λύτρωση, να βρουν τη χάρη από τον Θεό, να βρουν τη ζωή, την αιώνια από τον Θεό. Προσεύχομαι ο Θεός να μας χρησιμοποιήσει όλους. Ιδιαίτερα εδώ στη χώρα μας, καθώς αυτή η χώρα είναι μόνο στα χαρτιά, στην ταυτότητα χριστιανή. Προσεύχομαι ο Θεός πραγματικά να αγγίξει αυτό το λαό με ένα ιδιαίτερο τρόπο, ώστε να γίνουν πραγματικά χριστιανοί στην καρδιά, πιστεύοντας και ομολογώντας τον Ιησού Χριστό, Κύριο και Σωτήρα τους. Κύριος να ευλογήσει τα λόγια του αυτά μέσα στις καρδιές μας και αυτό το βράδυ, αγαπητά μου αδέρφια, και να μας δώσει δύναμη, να μας δώσει χάρη, χρήσμα στον καθέναν μας και να μας χρησιμοποιήσει πραγματικά μέσα σε αυτόν τον αγρό. Είναι ένας πλούσιος αγρός η χώρα μας, ώστε μέσα από τον καθένα μας ο Θεός να δουλέψει και να σώσει αιώνιες ψυχές. Κύριος να σας ευλογεί όλους.